Μα βγάλεις τώρα η τηλεκάμερα? Ναι. Τα πράγματα. Έλα, η δεξιά είναι η Σεντούρη. Δεξιά ήταν. Αν θέλεις να... Ναι, ρε, φωτογραφία. Από ό,τι θεωρώ Κάτσε πολλά πράγματα αυτές, είναι. Πολλά. Αυτές. Αυτές. Δεν ξέρω τώρα. Άμα τις αφήσεις κάτω θα μπορεί να βλέπεις και εμάς. Αυτό είναι λύση. Θα βγάλουμε κανένα άτομο. Κάνω το στήλο. Και εμείς έχουμε δύο. Τώρα να ξέρεις. Ναι. What did you do this morning? Ναι. What? What did you do this morning? We went to Regina and Well, ate. this will be all on tape, so this is a good time to catch it. Να σε σκοτώσω. Ωραία, και τα κοινά μοσβήνει. Ξέρω τα λοσβήνει. Έμαθες. Πού γελάει εδώ. Ας κάνω στέρεο σας. Μπούγκι, φώναξες τα αυτή. Αέτους. Την Μπούγκι, είναι η Μπούγκι ή είναι η Λούση. Λούση, έλα. Λούση, έλα. Δεν φωνάζει, δεν και ο Γιώργος και ο παπάς του Μπούγκι. Σαν ποιος μίλησαν πρώτα, Οι άντρες μου και τα κορίτσια μου, τα Ναι, κορίτσια τα μου, κορίτσια μου, αλλά οι άντρες μου... Τα κορίτσια μας τα είδατε, ήταν οι κοπέλες στη βιτρίνα. Αν τα είδατε. Είδαμε και λοιπόν, χαμός, εκεί. Θέλω να φάω εδώ. Μα έρχονται, άλλο δεν ξέρω. Ματσάρμα, λοιπόν, και είδαμε τα στάνταρ, εξεβουλούν. Ναι, Θεσσαλονίκη είναι. Αμένει... Πολύ ωραία που βγάλετε. Είναι σε σκάλα. Λοιπόν, Βάλεις το χέρι σου δάμε. Βάλεις το δάμε. Είναι το κόκκινο που αρχίζει. Το κόκκινο που πάει κάπου Που εκεί. ξεκινά και πάει... Το κόκκινο που πάει. Κράτη καλά, έτσι βάλεις το χέρι σου δάμε. Έτσι όπως το έχω εγώ. Α, εδώ. Δάμε πας στο δεξί σου όμως να το έχεις. Και δε, τούτο δάμε, πάει πίσω και μπροστά. Βάλ' το χέρι σου να δεις. Τούτο. Αν το πατήσεις πάει... Αλέξανδρα, γίνε σοβαρός σε παρακαλώ. Does that mean anything in Greece and Cyprus? That? Yeah. Oops. That's an application and a brochure. I already have an application Αλέξανδρα, for γίνεσαι πάνω. Cornell. I wanted extensive information to give me the preliminary booklet. Τι έκαμε σήμερα. Πήγαμε στη Ρεγκίνα να φάμε. Το πρωί που είναι αυτή. Το πρωί They ξύπνησα can't σε... give you anything και crazy. ήθελα να What you want? Αν ναι, εννοείται. Tell me what you want, maybe I can get it. Στέφανη Σπηλιόπουλος. Where's she from, huh? Definitely Greek. You're in. Cross bulletin πουλάς σε Μένει. Ναι. Γύρισε. Λοιπόν, further feel free, Ah. met PhD, Baby, of the it's country, visit class, usual stuff. Τι μας φτάνει σαν μουσική. Πράγματι. Παιδιά, αν είσαστε πιο κοντά νομίζω θα σας... Άντε, έλα. Είμαι, θα θυμάσαι κάτι. Αχ, τραν. Δεν θα πείτε κάτι. Τι να πούμε, αφού σταμάτησε η μουσική. Θες να πάω να σταματήσω την κάμερα και Άντε, να... σου κάτσω πάτσος. Φόρε. Τραν. Τραν, κάνεις. Όχι. Όχι, όχι, να μου... Α! Όχι, βοήθεια. Εντάξει, κάνει. Στο κομμιά πουνιά. Γίνεται. Τραν. Άντε, πάμε πάνω. Να στήσεις το κένα πάμε πάνω. Αν θέλετε μπορείτε να προχωράτε πώς σας παίρνω. Άντε, έλα. Πάμε πάνω. Δεν πειράζει, είναι σπανκά. Είναι να δοκιμάσω πολύ, τώρα δοκιμάσαι εσύ. Γιατί δεν πάει πολλά πίσω πάλι. Με κοντά. Α. Καλά.
Κάτι λάθος είναι. Εγώ ένα έτσι πολλά. Εντάξει, ναι, μη σου φωνήσω. Το πάρε σκάλα τον πολλά ψηλά. Πώς γίνεται? Ελένη, Τι? common sense. Δεν ήμουν και θωρώ. Τζιμπάρο ή όργος δεν είναι τζιμπάρο? Θωρώ σε τζιμπάρο ρε Γιώργο. Ναι, Ελένη, αν είσαι το ίδιο ύψος με τον Γιώργο, τότε μόνο το βλέπεις κανονικά. Τέλος πάντων. Δεν είσαι, εκτός αν έχει φιλοδεξίες.